καρδία αναστενάζω καίγεται ησυχαίνει η καρδία τα παιδιά παρέπλετσινα και βαρύνα. Πάμε αυτόν τώρα. Το αμαρατίδι. Ναι. Ένα σκοπό το αμαρατίδι. Θα χρησιμοποιήσω βέβαια αντίστοιχα πάλι από το Καρδία Σανιγάρ, του Σοκράτη τον Κυψελίδη. Η στίχη είναι από τον Αντωνιάδη τον Χρήστο και στα δύο κομμάτια. Είναι απλώς πάτησε, τότε τον ζήτησε ο συγχωρεμένος ο Ξενίδης, ο Τάσος, ο φιλόλογος μας, και ο οποίος είναι γειτονιά μας εδώ, λίγο πιο κάτω μένει. Έμενε και φιλοτέχνησε το Καρδία Σανιγάρ, έγραψε δηλαδή τους στίχους και είπε και στον Αντωνιάδη, γράψε λίγο αυτά. Είχαμε εμείς κανονίσει τις φόρμες, τις μελωδίες, είχαμε βάλει και τα δίστιχα με το Σοκράτη και πήρε από κάθε κομμάτι σχεδόν από ένα δίστιχο, σε αυτά εδώ, και δημιούργησε άλλα 2-3, δηλαδή να είναι του ίδιου συναισθήματος ή να βγάζουν την ίδια εικόνα. Αυτά δεν μπορούσαμε εμείς να το κάνουμε εύκολα με τίποτε. Οπότε τώρα δηλαδή αυτό που κάνουμε, οι μελωδίες αυτές δηλαδή σε πολλοί κόσμο μπορεί να είναι και γνωστές, δηλαδή σε παλιότερους σίγουρα. Αλλά με αυτά τα δύστιχα παντρεμένα, όχι. Και το βασικό δηλαδή που έλεγε μονίμως ο Χρήστος ήταν το θέμα είναι ότι πρέπει να πώς θα δέσει η μουσική με το στίχο και με όλο αυτό. Γι' αυτό και όταν έγραφε έπρεπε δηλαδή να ξέρει τις μελωδίες ή να είμαι μαζί του να παίξω, να παίζω ζωντανά, σαν μουσική υπόκρουση δηλαδή. Και αυτός καθόταν δηλαδή, σκεφτόταν για το πώς θα γράψει, γιατί τον ενδιέφερε που θα πατήσει η συλλαβή, να μην είναι παράτονο, ας πούμε, να τονίζει κανονικά δηλαδή και στο μέτρο της μουσικής να είναι δηλαδή και η οξία στη λέξη.
συγκεκριμένη Στη θέση. συλλαβή. Ναι. Θέση, ναι. Οπότε έτσι γινότανε. Παρέξασα